Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Καλή και ευλογημένη εβδομάδα εύχομαι σε όλους. Με υγεία, με αγάπη, με χαρά και ό,τι άλλο εσείς ποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για την υπέροχη ενεργειακή μας παρέα. Ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο να θυμάστε να πατάτε like, γιατί είναι πάρα πολύ βοηθητικό. Ζεστή αγκαλιά σε όλους τους Έλληνες του εξωτερικού, από τον Καναδά μέχρι την Αυστραλία και φυσικά και στην Κύπρο μας. Πάρα πολύ σας ευχαριστώ για την αγάπη σας, την εμπιστοσύνη σας, τη στήριξή σας. Αγαπημένες και αγαπημένοι, θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι δεν μπορώ πάντοτε να πιάνω όλων σας τις ενέργειες. Γι' αυτό αν κάποιος από εσάς θέλει να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για σας. Και πάμε να δούμε το θέμα μας. Κάνε μια ευχή. Κάνε μια ευχή. Δεν χάνουμε και τίποτα. Μια ευχή είναι αυτή. Και εγώ θα σας πω. Λοιπόν, επιλέγετε πράσινο φθορίτη, ροζ χαλαζία, αμέθιστο. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα γίνει με τη δική σου την ευχή. Κάρτα βάσης εδώ. Με δυσκολεύετε εσείς, με δυσκολεύετε πάρα πολύ, γιατί η κάρτα βάσης θα μου έλεγε τουλάχιστον τι ευχή έχετε κάνει και εντάξει, θα είχα και εγώ 2 στοιχεία, αλλά εδώ με δυσκολεύετε πάρα πολύ. Βέβαια για κάποιους μπορεί να ισχύει ότι έχετε κάνει μια ευχή για κάποιον άνθρωπο με τον οποίο δεν έχετε αυτή τη στιγμή καμία επικοινωνία και καμία επαφή, αλλά αυτό είναι ένα, έτσι, μία παράμετρος. Τώρα, από εκεί και πέρα, κάτι άλλο που μπορώ να σκεφτώ είναι, επειδή εδώ έχουμε μία κάρτα που μιλάει για εσωτερήκευση, έτσι, για το ότι κάποιοι μπορεί να κάνετε μία εσωτερική διαδρομή προκειμένου να πάρετε κάποιες σημαντικές αποφάσεις για τη ζωή σας. Δηλαδή, μπορεί κάτι να θέλετε να αλλάξετε και να έχετε συνειδητοποιήσει ότι εάν δεν αλλάξετε τον τρόπο που σκέφτεστε, αν δεν αφήσετε πίσω σας κάποια πράγματα, ότι δεν πρόκειται να έρθει αυτή η αλλαγή. Και εκεί μπορεί να είστε πάνω στον προβληματισμό αυτό το μεγάλο, μάλιστα. Και μπορεί να όντως να έχετε ευχηθεί, δηλαδή ότι μακάρι κάτι να γίνει έξω από σας και να βρεθεί μια λύση. Για να δούμε. Σκέψεις, ατέλειωτες σκέψεις, εφιάλτες, μπορεί να μην μπορείτε να κοιμηθείτε τα βράδια. Πω παιδιά, γιατί τόσο βαριές ενέργειες, πολύ βαριές ενέργειες έχετε. Νάτος και ο αρχιερέας, κάτι θέλετε να κάνετε, μου φαίνεται. Και αυτό είναι κόντρα με τον τρόπο που σας έχουν μεγαλώσει. Δεν ξέρω, γιατί ο αρχιερέας συμβολίζει και την υπακοή και τη συμμόρφωση με τους κοινωνικούς και τους θρησκευτικούς κανόνες. Είναι αυστηρός ο αρχιερέας, είναι συντηρητικός. Οπότε κάτι, έχετε ένα πολύ μεγάλο προβληματισμό, είναι ξεκάθαρο δηλαδή, και οι 3 κάρτες εδώ, οι δικές σας, οι πρώτες, είναι πολύ συντονισμένες σε αυτές τις ίδιες ενέργειες του προβληματισμού, της υπακοής,
οι σκέψεις ξανά και ξανά και ξανά, υπερανάλυση προκειμένου να βρεθεί λύση. Για να δούμε ρε παιδιά μήπως σας βοηθήσω. Όποιον είναι σε τέτοια κατάσταση, δύσκολη δηλαδή βασικά. Τι λες τώρα. Τι μεγαλειώδης κάρτα είναι αυτή εδώ. Τι μεγαλειώδης κάρτα. Αυτές είναι ευχές ωραίες. Τέλειες ευχές είναι αυτές. Αγάπες. Μάλιστα. Λοιπόν, έχω καλά νέα και κακά νέα. Θα ξεκινήσω από τα καλά νέα, γιατί με αυτή τη σειρά είναι, και θα επανέλθω στα καλά νέα όμως. Αυτό είναι το σωστό. Τα καλά νέα να ακούγονται πολλές φορές. Λοιπόν, εάν όλος αυτός ο προβληματισμός σας έχει να κάνει με κάποιο πρόσωπο, το οποίο μπορεί να είναι παντρεμένο ή αν είστε εσείς παντρεμένοι ή παντρεμένες, να ξέρετε ότι από την άλλη πλευρά υπάρχει αγάπη. Υπάρχει αγάπη, όπως προφανώς υπάρχει και από τη δική σας πλευρά, γιατί αλλιώς δεν θα υπήρχε και όλος αυτός ο προβληματισμός, ούτε όλο αυτό το βάρος που νιώθετε. Υπάρχει αγάπη και υπάρχει και πρόθεση προκειμένου να έχετε επικοινωνία και να αποκατασταθεί η σχέση σας με κάποιον τρόπο. Όμως, ο άνθρωπος αυτός έχει πάρα πολλά προβλήματα. Έχει πάρα πολλά βάρη στις πλάτες του, δεν ξέρω αν μπορεί να σηκώσει άλλα. Και αυτό έχει ως αποτέλεσμα βεβαίως και να υπάρχει πάρα πολύ έντονο στρες και πάρα πολύ μεγάλη πίεση και βεβαίως η σχέση αυτή δεν ήταν καθόλου μα καθόλου ισορροπημένη. Οπότε καταλαβαίνετε, τα ξέρετε, πιστεύω τα ξέρετε έτσι, σε όσους από εσάς ταιριάζει το άνοιγμα αυτό, είναι πράγματα τα οποία τα ξέρετε, απλά εγώ σας τα επιβεβαιώνω. Wow. Ίσως να μην ξέρετε πόσο πολύ μεγάλη αγάπη υπάρχει, παιδιά. Φοβερό, πάρα πολύ ωραίο και πολύ συγκινητικό. Η αλήθεια είναι αυτή. Πολύ συγκινητικό. Πολύ αγάπη. Δεν είναι αδιαπραγμάτευτο αυτό. Είναι αδιαπραγμάτευτο ότι υπάρχει αγάπη. Αλλά υπάρχουν εμπόδια, ο άνθρωπος αυτός χάνεται, δεν είστε μόνο εσείς που χάνεστε στις σκέψεις και που μπορεί να ξαφνικά να νομίζετε ότι βρήκατε μία λύση και μπουπ να πέφτετε σε τοίχο, το ίδιο ακριβώς περνάει και η άλλη πλευρά. Ψάχνουν να βρουν διέξοδο από εδώ, από εκεί και καταλήγουν σε ένα λαβύρινθο. Όμως, εδώ φαίνεται ότι ίσως βρεθεί μια λύση. Για πάμε να δούμε. Δεν ξέρω. Λοιπόν, θέλω διευκρίνηση, παιδιά, για να σας πω τα τελικά μου συμπεράσματα, με συγχωρείτε κιόλας, αλλά θέλω οπωσδήποτε διευκρίνηση σε αυτή την κάρτα εδώ. Θέλω ένα ναι ή ένα όχι. Αν αυτό αφορά εσάς ή αφορά το γάμο του. Το γάμο του ή το γάμο της. Λοιπόν, ναι ή όχι θέλουμε. Αφορά εσάς, ναι ή όχι. Και όμως αφορά εσάς. Τώρα εδώ πραγματικά έχουμε ένα τεράστιο μπέρδεμα. Σας το λέω δηλαδή με το χέρι στην καρδιά που λέμε. Εδώ έχουμε μια πάρα πολύ δύσκολη κάρτα.
Και αυτό δείχνει ότι τελικά η λύση που βρίσκει αυτός ο άνθρωπος είναι ότι πρέπει να έρθει το οριστικό τέλος ανάμεσά σας. Κάτι όμως που θεωρώ, έτσι, θα σας το λέω αυτό με το ένστικτό μου, γιατί οι κάρτες τα λένε λίγο διαφορετικά. Όπως όμως είχα διαβάσει σε ένα καταπληκτικό βιβλίο, το οποίο είχα παραγγείλει από την Αμερική, εν πάση περιπτώσει, και έλεγε ότι η μαγεία των ταρό είναι πως μέσα από κάποιες κάρτες μπορούμε να μεταφέρουμε μηνύματα και ότι πρέπει να μπορούμε όντως να εκφράζουμε το συναίσθημά μας ή το ένστικτό μας. Και αυτό κάνω πάντα, ούτως ή άλλως, απλώς εδώ νιώθω πολύ περισσότερο την ανάγκη να το τονίσω. Γιατί ενώ έχω μία άλλη κατεύθυνση, εμένα το ένστικτό μου τα λέει αλλιώς. Και το ένστικτό μου θα ακολουθήσω. Λοιπόν, διότι, ναι, ζητάω απάντηση ναι ή όχι και θα μπορούσε να εμφανιστεί με μια άλλη κάρτα. Όχι με αυτήν εδώ όμως, έτσι. Άρα, πολύ δυνατό μήνυμα. Παρόλο λοιπόν που ο άνθρωπος αυτός θα πιστέψει, θα νομίσει αρχικά ότι βρήκε τη λύση χωρίζοντας τελείως για πάντα, δηλαδή να κλείσει αυτός ο κύκλος ανάμεσά σας και εκεί θα έρθουν όλα τούμπα, παιδιά. Και μπορεί να είστε έτσι, γιατί κάποιες φορές η κάρτα αυτή εδώ σημαίνει και επανασύνδεση. Οκ. Κάποιοι λοιπόν, αν η ευχή σας είναι να είστε με κάποιον άνθρωπο, έτσι όπως τον έχω περιγράψει, να ξέρετε ότι έχετε πάρα πολλές ελπίδες, πάρα πολλές πιθανότητες. Έχω πολλές κάρτες που μου δηλώνουν αγάπη, πολύ έντονο συναίσθημα, πολύ δυνατό συναίσθημα, βαθύ και αληθινό. Και σε κάποιες περιπτώσεις δεν θα χαθεί αυτό. Εγώ εύχομαι ολόψυχα σε όλους όσοι το επιθυμείτε. Πάρα πολύ, πολύ συγκινητικό το άνοιγμά σας, αυτή την αίσθηση, αυτό το συναίσθημα έχω κυρίως της συγκίνησης, πραγματικά. Γιατί όταν βλέπεις να θριαμβεύει η αγάπη, ναι, είναι πολύ συγκινητικό. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο άνοιγμα, για να δούμε τι θα γίνει με τη δική σου ευχή. Για να δούμε. Λοιπόν, κάποιοι έχετε ευχηθεί για μεγάλες αλλαγές. Κάποιες μπορεί να έχετε ευχηθεί να παντρευτείτε κάποιον, να αγοράσετε ένα σπίτι, όλα αυτά τα υπέροχα, να πάτε σε μια καινούρια δουλειά ή να ακολουθήσετε μια εντελώς διαφορετική καριέρα. Πάρα πολύ ωραία κάρτα βάσης έχετε, καταπληκτική κάρτα βάσης έχετε, αλλά είναι δική σας καρτούλα και πιθανότατα είναι η ευχή που έχετε κάνει κάποιοι από εσάς. Πάμε να δούμε τι άλλες πληροφορίες θα πάρουμε όμως. Λοιπόν, έχω το ζώδιο του υδροχόου και έχω και το καλοκαίρι από εποχή. Τώρα, από εκεί και πέρα, βλέπω εδώ ένα ζηλιάρι άνθρωπο στη ζωή σας. Κάποιος σας ζηλεύει πολύ. Τώρα το ξέρετε, δεν το ξέρετε.
τι να σας πω και εγώ δεν ξέρω. Και μου φαίνεται ότι οι κάρτες που έχω ανοίξει μέχρι στιγμής είναι εντελώς άσχετες με αυτό που έχετε ευχηθεί. Το λέω έτσι, ξεκάθαρα. Βέβαια, έχω μια κάρτα εξαιρετική, η οποία μιλά για πολύ μεγάλες αλλαγές. Εντάξει. Και μάλιστα με μεγάλη αρκάνα και είναι και μία από τις δύο πιο καρμικές κάρτες που έχουμε στη μεγάλη αρκάνα των ταρό και μπορεί να μιλά για κάτι που έρχεται στη ζωή σας καινούριο. Και αυτό μπορεί να είναι το οτιδήποτε. Μπορεί να είναι επαγγελματικά, μπορεί να είναι προσωπικά, αισθηματικά δηλαδή, οτιδήποτε. Βλέπω, όπως σας είπα, και έναν άνθρωπο που είναι ζηλιάρης πολύ και ξεροκέφαλος επίσης. Τώρα, για κάποιους από εσάς βλέπω και επανασύνδεση. Οκ, απλά το αναφέρω, έτσι. Παραπάνω στοιχεία δεν έχω για να σας πω κάτι παραπάνω. Ήταν η τελευταία κάρτα από τη σειρά που άνοιξα εκεί. Πάμε να δούμε κάτι άλλο, το οποίο να αναφέρεται περισσότερο στην ευχή σας, πιο συγκεκριμένο, γιατί για τις αλλαγές είναι ξεκάθαρο, έτσι, είναι ξεκάθαρο. Και όπως σας είπα, έχω και εποχή εδώ, έχω το καλοκαίρι, το σημειώνετε αυτό, το κρατάτε. Μάλιστα, κάποιοι θα ξεκινήσετε σπουδές και θα πάτε και τέλεια. Κάποιοι έχετε φορτωθεί πολύ περισσότερα βάρη από αυτά που σας αναλογούν, αλλά έρχεται η ώρα να σταθείτε στη δύναμή σας. Λοιπόν, ζώδια, Ταύρος, Λέων, Υδροχόος, 3 μέχρι στιγμής. Σελήνη, Ιχθύες, πολύ μεγάλη αρκάνα παιδιά, τι γίνεται εδώ. Και ένας υπότης πεντάκτηνο και παρθένος, μάλιστα, καταπληκτικά. Λοιπόν, θεωρώ ότι κάποιοι από εσάς είναι πολύ πιθανόν, επειδή δεν νιώθετε καλά μέσα, πιστεύω ότι έχει να κάνει περισσότερο με τα εργασιακά σας. Νιώθετε ότι δεν υπάρχει η εξέλιξη που θέλετε, γιατί ο υπότης πεντάκτηνο, πέρα του ζωδίου, της Παρθένου κλπ. Τι μας λέει? Είναι ο πιο αργός από όλους τους υπότες. Πολλές φορές όταν εμφανίζεται δεν φαίνει και καμία έκπληξη και καμία αλλαγή. Επειδή λοιπόν πιστεύω ότι κάποιοι από εσάς είναι πολύ πιθανόν να έχετε κουραστεί πάρα πολύ όμως, πάρα πολύ, από την εργασία που κάνετε, να βλέπετε ότι δεν υπάρχει εξέλιξη, δεν υπάρχει πρόοδος, δεν υπάρχει τίποτα και θέλετε σαφέστατα, επιθυμείτε μία αλλαγή. Ή να φύγετε ή να ανέβετε στην ιεραρχία, κάτι πάντως που θα ταρακουνήσει λίγο τα νερά. Έτσι. Λοιπόν, και προσπαθείτε να, τη μία στιγμή νιώθετε πάρα πολύ μεγάλη δύναμη, ότι ναι, εγώ μπορώ να τα καταφέρω κλπ. Και μετά υπάρχει φόβος. Τώρα, ποιο από τα δύο υπερισχύει στον καθέναν σας, αυτό το ξέρετε εσείς καλύτερα από εμένα, γιατί έτσι κι αλλιώς οι δύο κάρτες αυτές της δύναμης και του φόβου έχουν βγει μαζί, δίπλα-δίπλα ήθελα να πω. Λοιπόν, οπότε δεν μπορώ να ξέρω τι από τα δύο υπερισχύει στον καθέναν σας. Και πάλι έχουμε πάρα πολύ έντονο το θέμα της αλλαγής και πιστεύω ότι αυτή είναι και η ευχή σας. Έτσι, να γίνει μια πολύ μεγάλη αλλαγή στη ζωή σας, η οποία θα θεμελιώσει καινούρια πράγματα. Wow. Λοιπόν, μια καταπληκτική κάρτα έχετε εδώ, η οποία αν μη τι άλλο λέει ότι σας παρέχει τα προστοζήν. Όχι με κακομοίρικη όμως αυτή. Δηλαδή ότι είμαι καλά, μπορώ να ανταπεξέρχομαι στις υποχρεώσεις μου, έτσι. Έχω το φαγητό μου, έχω τη θέρμανσή μου, όχι τώρα δεν θέλουμε θέρμανση, την ψήξη μου. Λοιπόν, έχω όσα χρειάζομαι να περνάω καλά. Λέει αυτή η κάρτα εδώ. Wow!
εντάξει. Έρχεται και το τετράφυλλο τριφύλι να φέρει μεγάλη τύχη στη ζωή σας. Όντως, πιστεύω ότι αυτό που έχετε ευχηθεί θα γίνει. Παρόλο που αυτή τη στιγμή δεν το καταλαβαίνετε και βιώνετε μία περίοδο ζωής που νιώθετε δοκιμασίες, δυσκολίες, σας φαίνονται τα πράγματα ότι τίποτα δεν κινείται. Να, αυτός εδώ υπότις, τίποτα δεν κουνιέται, όλα είναι λιμνάζοντα έτσι. Όμως έρχονται μεγάλες αλλαγές, θετικές, θετικότατες αλλαγές. Και μέχρι ώρας, έτσι, πιστεύω ότι η ευχή σας θα πραγματοποιηθεί. Αρχιέρεια. Δεύτερη φορά ο βασιλιάς παθεί, έτσι. Υδροχόος εδώ. Δεύτερη φορά. Παιδιά, αυτό είναι καταπληκτικό, μ' αρέσει πάρα πολύ. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Λοιπόν, κοιτάξτε τώρα εδώ τι γίνεται. Εδώ βλέπετε πως κουβαλάει όλο το βάρος. 10 ραβδιά στην πλάτη, γονάτισε, δεν αντέχει άλλο. Εδώ τα έχει πετάξει κάτω τα 9. Και κρατάει το ένα μόνο που είναι δικό του. Γιατί μόνο ένα είναι δικό του. Αυτό λοιπόν αμέσως στέλνει ένα υπέροχο μήνυμα ότι θα φύγουν από πάνω σας βάρη θα φύγουν. Θα νιώσετε απελευθερωμένοι, θα νιώσετε ότι επιτέλους κλείνετε κάποιους κύκλους. Ό,τι είναι να ολοκληρώσετε πρέπει να ολοκληρωθεί. Καταστάσεις θα ξεκαθαρίσουν, θα αποκαλυφθούν και πράγματα. Έτσι, με την αρχιέρεια είναι σίγουρο. Όπως εδώ ο βασιλιάς παθεί, πολύ πιθανόν, μια και εμφανίστηκε και 2 φορές, είναι να σας λέει ότι θέλεις να πετύχεις, γιατί αυτός εδώ ο βασιλιάς προκειμένου να πετύχει δεν διστάζει να κάνει και προσωπικές θυσίες. Είναι προσιλωμένος στο στόχο του και κάνει τα πάντα προκειμένου να πετύχει αυτό που θέλει. Άρα μπορεί να είναι το μήνυμά σας ότι πρέπει να υιοθετήσετε στρατιωτικές αρετές προκειμένου να πετύχετε όποιον στόχο εσείς θέλετε, καθώς επίσης σταματήστε να φορτώνεστε βάρη που δεν σας αναλογούν. Άλλη μία καρτούλα για να κλείσω αυτό το υπέροχα αισιόδοξο άνοιγμα που εμένα η αίσθηση που έχω είναι ότι ναι, η ευχή σας θα πραγματοποιηθεί και ότι έρχονται έτσι, έχετε μεγάλη τύχη στη ζωή σας. Κοιτάξτε τώρα. Είπα θα ανοίξω άλλη μία καρτούλα, αλλά πετάχτηκαν αυτές οι 2 καρτούλες εδώ. Και έχουμε έναν υπότη κούπα, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο των Διδύμων, και έχουμε και αυτήν εδώ την πανταρισμένη καρδούλα. Έχουν πέσει τα σπαθιά κάτω και δεν πονάει πια η καρδούλα. Και στα ερωτικά σας λοιπόν, όσοι έχετε ευχηθεί κάτι στα ερωτικά σας, έχετε να περιμένετε πολύ ωραίες θετικές εξελίξεις που θα θεραπεύσουν την καρδούλα σας. Νομίζω ότι το άνοιγμά σας έχει τα πάντα. Και επαγγελματικές εξελίξεις θετικές, θετικότατες και αγάπη, παιδιά. Αγάπη, αγάπη, αγάπη. Με το καλό. Όλα τα όμορφα να έρθουν στη ζωή σας και στα σπιτικά σας. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο και τελευταίο μας άνοιγμα, πάμε να δούμε ποια ευχή δική σου θα πραγματοποιηθεί. Για να δούμε τι θα δούμε.
Λοιπόν, εδώ κάρτα βάσης, τι ωραία κάρτα βάσης που έχετε, τι δυναμική, τι καταπληκτική κάρτα είναι αυτή, η οποία τι δηλώνει, δηλώνει ότι κάποιοι μπορεί να είστε κεραυνοβολημένοι, ερωτικά, κεραυνοβόλος έρωτας. Κάποιοι ότι έχετε βάλει έναν στόχο ζωής και θα κάνετε τα πάντα προκειμένου να τον πετύχετε και θα τον πετύχετε να ξέρετε. Γιατί εδώ είναι μια κάρτα που ακριβώς αυτό δείχνει. Βάζω έναν στόχο ζωής και τον πετυχαίνω. Πάρα πολύ δυνατή κάρτα βάσης, πάρα πολύ. Και μάλιστα και γρήγορα, το ξέχασα αυτό. Οι εξελίξεις θα είναι ραγδαίες. Μάλιστα, οκ. Για κάποιους παιδιά εμφανίστηκε και η κάρτα της επανασύνδεσης. Βεβαίως, όπως το έχω πει ξανά, η κάρτα της επανασύνδεσης δεν δηλώνει μόνο επιστροφή κάποιου παλιού αγαπημένου ή αγαπημένης. Μπορεί να είναι ότι εσείς μπορεί να ταξιδέψετε και να πάτε να δείτε τη μαμά σας, τον μπαμπά σας στο χωριό. Μπορεί να είναι ότι θα βρεθείτε με φίλους από το παρελθόν. Μπορεί οτιδήποτε έχει να κάνει με το παρελθόν, το οποίο έτσι το έχετε στη μνήμη σας με νοσταλγία. Έχετε πολύ ωραίες θετικές αναμνήσεις. Αλλά φυσικά εννοείται και η επανεμφάνιση κάποιου συντρόφου. Λοιπόν, και εδώ έχουμε αλλαγές, πολύ μεγάλες αλλαγές. Πολύ μεγάλες αλλαγές. Για πάμε να δούμε περαιτέρω εξελίξεις. Λοιπόν, ξέχασα να πω ότι είχαμε στις πρώτες ενέργειες το ζώδιο του Σκορπιού, εδώ έχουμε το ζώδιο του Λέοντα, το ζώδιο του Τοξότη, το ζώδιο του Υδροχόου. Τι έγινε παιδιά σήμερα? Μάλιστα. Λοιπόν, δεν ξέρω τι μπορεί να έχετε ευχηθεί, αλήθεια. Υπάρχει όμως ανάμεσα στις κάρτες σας και αυτή η υπέροχη κάρτα. Και οι περισσότερες κάρτες σας είναι μεγάλη αρκάνα. Και θέλω να σας πω πως ανεξαρτήτως του τι έχετε ευχηθεί, σας περιμένει μια πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία στη ζωή σας. Εδώ έχω και το ζώδιο του Κρυού. Ο Αυτοκράτορας όμως είναι μια κάρτα πολύ μεγάλης δύναμης, που δηλώνει επιτυχία, επαγγελματική, προσωπική, κοινωνική κλπ. Εδώ είναι η λογική που πάει μπροστά και πίσω το συναίσθημα. Εδώ είναι το διεκδικώ αυτά που θέλω και αυτά που μου ανήκουν. Έχω στη ζωή μου τάξη, έχω οργάνωση, έχω στόχο και γι' αυτό πετυχαίνω. Άρα λοιπόν, έχοντας μία κάρτα τόσο μεγάλης δύναμης στο άνοιγμά σας, εγώ το θεωρώ σίγουρο ότι μπορείτε να πετύχετε ό,τι και αν έχετε ευχηθεί. Εκτός εάν είναι, εντάξει, κάτι πέραν των ορίων των ανθρώπινων. Αλλά έχετε πάρα πολύ δυνατό άνοιγμα, έχετε πάρα πολλές κάρτες μεγάλη αρκάνα που μιλούν. Έχετε και τη δύναμη εδώ. Άρα, λοιπόν, να περιμένετε να γίνουν αποκαλύψεις, να κάνετε ένα βήμα πίσω και να περιμένετε, γιατί θα γίνουν πολλές αποκαλύψεις. Και εγώ θεωρώ ότι αυτό που θέλετε θα το πετύχετε. Για να δούμε. Τι άλλο θα δούμε. Ίσως σε κάποιους από εσάς η ζωή σας να είναι, να έχετε φτάσει σε ένα σημείο να βαριέστε, να θεωρείτε ότι δεν γίνεται τίποτα, δεν αλλάζει τίποτα, δεν υπάρχει καμία εξέλιξη. Εσείς θα φέρετε τις αλλαγές στη ζωή σας. Δεν μπορεί να τις φέρει κανένας άλλος για εσάς.
Εδώ έχουμε υψηλές βλέψεις. Δηλαδή κάποιοι μπορεί να φτάσετε πάρα πολύ ψηλά, έτσι, και επαγγελματικά εννοώ. Και ειδήσεις θα έχετε σύντομα και ευχάριστες ειδήσεις, με αυτά τα υπέροχα πουλάκια. Αλλά να προσέχετε και τα ποντίκια που πιθανόν μπαίνουν και μέσα στο σπίτι σας. Αν έχετε κάποιο σχέδιο έτσι, όντως μεγαλεπίβολο, δεν χρειάζεται να το μοιραστείτε με κανέναν παρά μόνο με ανθρώπους που όντως σας έχουν αποδείξει ότι αξίζουν την εμπιστοσύνη σας. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Γιατί δυστυχώς, οι άνθρωποι δεν χαίρονται με τη χαρά μας. Wow. Όταν σας λέω κάτι, πάρτε το δεδομένο. Εγώ ολόψυχα το εύχομαι για όλους σας. Έτσι, ολόψυχα για όλους σας το εύχομαι. Αυτοκράτηρα. Δεν μπορούσαμε να ανοίξουμε καλύτερη κάρτα. Όταν εμφανίζεται η αυτοκράτηρα σε ένα άνοιγμα, σηματοδοτεί πάντα μία περίοδο ζωής, είτε αναφέρεται σε επαγγελματικά, είτε αναφέρεται σε προσωπικά, που όλα πάνε τέλεια. Είναι μία κάρτα δημιουργικότητας, παραγωγικότητας, προστασίας, έτσι. Δεν ξέρω, δηλαδή το έχω ξαναπεί ότι όταν έχουμε μία πάρα πολύ ωραία κάρτα, δυσκολεύομαι να βρω λόγια να περιγράψω τα όμορφα που φέρνει αυτή η κάρτα. Είναι μία εγγύηση, μία σφραγίδα αν θέλετε, ότι έρχονται πάρα πολύ ωραία πράγματα στη ζωή σας. Όποιον τομέα και αν αφορούν, είτε επαγγελματικά είτε αισθηματικά. Και να θυμάστε ότι έχετε τη δύναμη. Γιατί μπορεί εσείς αυτή τη στιγμή να νιώθετε ότι δεν έχετε καμία δύναμη, ότι δεν μπορείτε να πετύχετε τίποτα, να κάνετε τίποτα. Ο αυτοκράτορας σας λέει ότι μπορείτε, και η δύναμη φυσικά εννοείται έτσι, ότι μπορείτε τα πάντα. Πρέπει να βάζετε μπροστά τη λογική και πίσω το συναίσθημα. Έχουμε και το απόλυτο ζευγάρι τώρα που τα λέμε εδώ. Τώρα το συνειδητοποίησα. Το απόλυτο ζευγάρι έχουμε εδώ. Είναι η λογική και το συναίσθημα. Το ένα συμπληρώνει τέλεια, ο ένας συμπληρώνει τέλεια τον άλλο. Αυτοκράτορας και αυτοκράτηρα. Θα πρέπει λοιπόν να βάζετε τη λογική μπροστά, να έχετε σχέδιο, να έχετε οργάνωση και μπορείτε πραγματικά να πετύχετε ό,τι και αν θέλετε. Πολύ σπουδαία πράγματα σας περιμένουν, ακόμα και αν αυτή τη στιγμή νιώθετε ηττημένοι. Παιδιά, 2 φορές η αυτοκράτηρα. Οκ, τελευταία δεν ξέρω γιατί γίνεται. Εμφανίζεται πάρα πολύ αυτοκράτηρα. Πάρα πολύ. Ίσως για κάποιοι πρέπει να ταρακουνηθείτε λίγο, γιατί η αυτοκράτηρα πέραν από τις αποκαλύψεις που φέρνει, μιλά και για παθητικότητα. Μήπως λοιπόν έχετε εγκαταλειφθεί, μήπως χρειάζεται κάποιος έτσι να σας ταρακουνήσει λίγο. Εγώ είμαι εδώ, να σας ταρακουνήσω λίγο πολύ. Λοιπόν, ορίστε, τι θέλετε, θα θεραπευτεί και η πληγωμένη σας καρδούλα. Και μια βασίλισσα των ράβδων. Ένας χαμός γίνεται εδώ, παιδιά. Ένας χαμός. Πάρα πολύ καλή θετική κάρτα και για τα, επίσης η βασίλισσα των ράβδων, και για τα επαγγελματικά σας και για τα αισθηματικά σας. Σας περιμένουν πολύ σπουδαία πράγματα στη ζωή σας από εδώ και πέρα. Εάν στο ερώτημα για την ευχή που έχετε κάνει, πιστεύω ότι ναι, η ευχή σας θα πραγματοποιηθεί. Αρκεί να υιοθετήσετε στρατιωτικές αρετές. Δεν θα γίνει από μόνη της, δεν θα σας χτυπήσει μια μέρα την πόρτα και θα πει «Γεια σου ήρθα», όχι. Δουλειά, αφοσίωση,
προσήλωση και ναι, μπορείτε να πετύχετε τα πάντα. Και σας το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.